Τι πιάνεις? Καλά, μανάρι, εδώ. Βάζω λίγο νεράκι στη στάμνα. Εσύ? Κι εγώ. Κάτι πήρε το μάτι μου για το Facebook. Κι εγώ κάτι είδα. Για πες. Διάβαζαμε, για πες. Λεβέντες, αφάνω χαμπέρια! Τι χαμπέρια? Γίνεται ρουμανιάτικο αντάμωμα! Πότε, πού? Στις 16 Σεπτεμβρίου στην Καλυθέα! Θα τραγουδήσουν ο Παναγιώτης ο Λάλεζας και η Ανδριάννα η Μόκα. Και στο κλαρίνο θα είναι ο Θόδωρος ο Τασούλας. Θα έρθουν 60 χορευτικά από όλη την Ελλάδα. Τι καθόμαστε, μωρέ? Ελάτε να ετοιμαστούμε για το αντάμωμα. Και σας περιμένουμε όλους να κλετήσουμε. Ωραία να στείλω, να στείλω, πως την αγάπη μου. Στείλω